Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τα δύο θέματα που θα δείτε σήμερα τα έχω στα χέρια μου εδώ και περίπου 1,5 μήνα. Δεν τα έβγαλα λόγω ευρωεκλογών μέχρι σήμερα. Θα τα βγάλω σήμερα. Και δεν τα έβγαλα λόγω ευρωεκλογών διότι τα δύο αυτά θέματα αφορούν και τα δύο μεγάλα κόμματα. Τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Τις κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας του τελευταίου διαστήματος και τις κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ επί εποχής Σιμίτη. Θέλω να πω σε διάφορους φίλους και εχθρούς, σήμερα με πέραν τηλέφωνο όλοι, πασοξίδες εκείνοι, οι οποίοι μου λέγανε τώρα που το ΠΑΣΟΚ πάει να σηκώσει κεφάλι, βγάζει την υπόθεση ο Τσαλάν, ας πούμε, που είναι εκτεθειμένη κυβέρνηση Σιμίτη. Θέλω να τους πω λοιπόν ότι πάνω απ' όλα είμαι δημοσιογράφος. Δεν ήμουν ποτέ κανενός κομματόσκυλου. Δεν είμαστε κλαδικές, δεν είμαστε τοπικές, δεν είμαστε οργανώσεις τέτοιου είδους. Εγώ θέλω να είμαι ένας ελεύθερος δημοσιογράφος που έχει τις ιδεολογικές του απόψεις, έχει την πολιτική του τοποθέτηση, αλλά θα υποκύψω σε κανένας είδους τέτοια διλήμματα. Το ΠΑΣΟΚ τώρα που πάει σηκώσει κεφάλι θα το εκθέσεις με την υπόθεση του Τσαράν. Διότι δυστυχώς η κυβέρνηση ΠΑΣΟΚ ήταν πάρα πολύ εκτεθειμένη με την υπόθεση ο Τσαράν που θα σας δείξω σήμερα το βράδυ. Τα δύο θέματα αυτά είναι διαφορετικά. Όμως έχουν ένα κοινό παρανομαστή. Αποκαλύπτουν μια Ελλάδα που μονίμως υποχωρεί και υποκύπτει στις πιέσεις των Τούρκων. Το πρώτο μας θέμα είναι πρόσφατο. Έχει να κάνει με την τοποθέτηση Τούρκου διοικητή στο αεροπορικό στρατηγείο της Λάρισας. Όπως το ακούτε. Στην καρδιά της πολεμικής ελληνικής αεροπορίας, στο στρατηγείο της Λάρισας και του ΝΑΤΟ, τοποθετούν Τούρκο διοικητή για την επόμενη διετία. Που σημαίνει τι, όσο κάνει αυτό πρωτοφανές. Ότι αυτός ο Τούρκος διοικητής θα δίνει εντολή στους Έλληνες πιλότους να πάνε να αναχαιτήσουν τους Τούρκους εισβολή στο Αιγαίο. Πράγματα τρελά. Αλλά δυστυχώς θα γίνουν. Και θα τα δούμε σήμερα γιατί γίνονται. Το δεύτερο θέμα ξεκινάει πριν από 10 χρόνια. 1999 ζήσαμε όλοι το φιάσκο με την παράδοση του Κούρδου ηγέτη Αμπντουλάχ Οτσαλάν στους Τούρκους. Είχε εμπλακεί τότε η ελληνική κυβέρνηση, υπουργοί, Πάγκαλος, ιστορίες, Σιμίτης, ΚΙΠ. Τον πήγανε στο Ναϊρόμπι της Κένιας. Του υποσχεθήκαν ότι σε πάμε σε μια άλλη χώρα, στην Ολλανδία. Και με το που έφυγε από την ελληνική πρεσβεία του Ναϊρόμπι, τον βουτήξαν οι Τούρκοι πράκτορες της ΜΙΤ, τον χώσαν σε ένα αεροπλάνο και ο Τσαλάν φυλακίστηκε. Θέλω να πω το εξής. Ότι στην υπόθεση του Τσαλάν η Ελλάδα έχασε ένα πολύ μεγάλο σύμμαχο. Τους Κούρδους του ΠΚΚ. Όπως θα δείτε, υπήρχε μια μυστική επαφή του ΠΚΚ, του Τσαλάν, με τον Ανδρέα Παπανδρέου, όπου του είχε πει ότι οι Τούρκοι δεν θα τολμήσουν ποτέ να ανοίξουν μέτωπο στο Αιγαίο, εφόσον υπάρχουμε εμείς που τους πιέζουμε στην άλλη πλευρά της Τουρκίας. Τους χάσαμε από φίλους. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι η Ελλάδα σύρεται τώρα στα διεθνές δικαστήρια από τον Τσαλάν για προδοσία και διότι τον παρέδωσε στους Τούρκους. Όλα αυτά θα τα δούμε σήμερα, κυρίες και κύριοι, σε μια εκπομπή που έχει πραγματικά μεγάλες αποκαλύψεις. Πάμε σε ένα πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα για να συνεχίσουμε. Όταν λοιπόν μάθαμε ότι θα μπει Τούρκος διοικητής στο αρχηγείο της Λάρισας, στο αεροπορικό αρχηγείο της Λάρισας, που ξέρετε είναι η καρδιά από εκεί πέρα που διοχετεύονται οι πληροφορίες και δίνονται οι εντολές για αναχαιτήσεις των Τούρκων που μπαίνουν στο Αιγαίο κλπ. Μείναμε ολοέκπληκτοι. Είπαμε είναι δυνατόν να μπει Τούρκος διοικητής στο στρατηγείο της Λάρισας, του ΝΑΤΟ βεβαίως, αλλά που αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό. Ένας άνθρωπος ο οποίος θα δίνει εντολή στους Έλληνες πιλότους αν θα πάνε να αναχαιτήσουν Τούρκους. Ένας άνθρωπος ο οποίος βεβαίως θα είναι γνώστης των σχεδίων της Ελλάδας, των αμυντικών. Κάναμε λοιπόν μια έρευνα και μείναμε έκπληκτοι από αυτό που βρήκαμε. Κοιτάξτε περίπου πώς είναι το θέμα μας. Η Τουρκία μπαίνει στο αεροπορικό στρατηγείο Λάρισας. Τούρκος διοικητής θα διατάζει Έλληνες πιλότους. Εγώ σας λέω το μέγα εθνικό πρόβλημα. Δηλαδή οι αεροπόροι μας που θα πετάνε, οι στρατιώτες μας που θα υπηρετούν στη Λάρισα, όλοι αυτοί θα δέχονται κάθε πρωί έναν Τούρκο διοικητή. Με ποιο ηθικό ανάστημα η πολιτική και η στρατιωτική ηγεσία μπορεί να επιβάλλει μια τουρκική σημαία, έναν Τούρκο διοικητή συνοδευόμενο από τον υπασπιστή του και λοιπούς να είναι μέσα στην καρδιά του αεροπορικού στρατηγείου της Ελλάδος. <Το->
Ποιος θα εμποδίζει τώρα τους Τούρκους να εισβάλλουν στο Αιγαίο? Εάν η Τουρκία πει όμως ότι εγώ θέλω να κάνω παραβάσεις στο Αγαθονήσι, θα τις κάνει τις παραβιάσεις με εθνική κάλυψη. Δηλαδή θα πει στο ΝΑΤΟ, αυτά τα αεροπλάνα είναι υπό εθνικό έλεγχο. Εγώ κάνω κουμάντο. Ποιος φωστήρας υπόγραψε τη συνδίκηση στο Αιγαίο με τους Τούρκους? Όλοι οι αξιωματικοί οι οποίοι μου τηλεφωνούν θέλουν να μάθουν ποιος υπέγραψε αυτό. Αν αυτός που υπέγραψε, αν είναι ο αρχηγός για ΕΘΑ ή ο οποιοσδήποτε αρχηγός, θέλουν να ξέρουν οι αξιωματικοί εάν το γνώριζε ο αρχηγός της αεροπορίας. Εάν το γνώριζε ο αρχηγός του ΑΤΑ. Και τώρα η αίτη του Αιγαίου πρέπει να υπακούν στον Τούρκο. Γιατί βρίσκεστε εδώ πέρα λοιπόν, μια και είσαστε, λέτε ότι ξέρουμε γιατί είμαστε εδώ πέρα. Γιατί είσαστε εδώ πέρα? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα νησί στο κεντρικό Βόρειο Αιγαίο, το οποίο προασπίζει τα εθνικά συμφέροντα, την εθνική κυριαρχία και ουσιαστικά όλα αυτά τα οποία έχουν χτίσει οι προπατορές μας, σε ένα βαθμό, όλες αυτές οι γενιές των Ελλήνων. Είμαστε εδώ πέρα για να προσπίσουμε αυτά τα δικαιώματα. Όταν είμαστε εμείς εδώ πέρα, από πίσω μας βρίσκονται τα υπόλοιπα εκατομμύρια των Ελλήνων. Αυτά προσπίζουμε. Γι' αυτό οφείλουμε να είμαστε ψύχρεμοι, οφείλουμε να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε για τα συμφέροντα της πατρίδας μας. Καταλαβαίνετε λοιπόν γιατί μιλάμε. Βάζουνε Τούρκο πτέραρχο στην καρδιά των αεροπορικών επιχειρήσεων που γίνονται στην Ελλάδα για να αναχαιτήσουν τους Τούρκους εισβολείς. Βέβαια το προκάλημα είναι ότι είναι η υπηρεσία του ΝΑΤΟ. Αλλά ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι σημαίνει η υπηρεσία του ΝΑΤΟ στη Λάρισα. Αυτό ήταν ένα μας θέμα. Το άλλο μας θέμα είναι αυτή η δραματική ιστορία με τον Αμπντουλάχ Ωτσαλάν, που τώρα σέρνει την Ελλάδα στα δικαστήρια, κατηγορώντας την Ελλάδα ότι τον πρόδωσε, ότι τον παρέδωσε στους Τούρκους. Πάμε να δούμε και αυτή την ιστορία λιγάκι πώς θα εξελιχθεί σήμερα. Ποιοι Έλληνες πολιτικοί πούλησαν τον Ωτσαλάν στους Τούρκους? Μία γιαγιά έκρυψε τον Ωτσαλάν στην Αθήνα. Τι είχε πει ο Ωτσαλάν στον Ανδρέα Παπανδρέου για πόλεμο με την Τουρκία? Γιατί τώρα οι Κούρδοι σέρνουν την Ελλάδα στα διεθνή δικαστήρια? Ο ρόλος Σιμίτη, Πάγκαλου, Σαμαρά, ΕΙΠ στην παράδοση Ωτσαλάν στους Τούρκους. Συντριπτικό κατηγορό κατά της Ελλάδας από τον φυλακισμένο Ωτσαλάν. Κύριε κύριε, αυτή η ιστορία με τον Αμπντουλάχ Ωτσαλάν εδώ και 10 χρόνια κρατιέται στο σκοτάδι. Δεν τόλμησε κανείς να την αποκαλύψει. Ίσως γιατί θα θυχτούν πρόσωπα και πράγματα. Κόμματα, υπουργοί και όλοι αυτοί. Νομίζω ότι σήμερα, μετά από 10 χρόνια, καθώς ο Ωτσαλάν είναι στη φυλακή και καθώς υπάρχει αγωγή του Ωτσαλάν εναντίον της Ελλάδας, πρέπει να πούμε όποιες πικρές αλήθειες υπάρχουν στην ιστορία αυτή, όσο και αν στεναχωρέσουμε κάποιους και όσο και αν εκθέσουμε κάποιους. Γιατί τελικά δεν μπορεί να πληρώνει ένας ολόκληρος λαός, μιλάω για μας, αυτή την ιστορία, όπου μια ελληνική κυβέρνηση, κάποιοι υπουργοί, κάποιοι κρατικοί παράγοντες μπήκαν σε μια τέτοια σκοτεινή υπόθεση που κατέληξε ένα φιάσκο και ο ηγέτης των Κούρδων του ΠΚΚ βρέθηκε στα χέρια των Τούρκων. Υπάρχουν μεγάλες ευθύνες και σήμερα θα αποκαλυφθούν μέσα από μαρτυρίες, από έγγραφα και από γεγονότα που για πρώτη φορά θα δείτε. Όλα αυτά θα το κουβεντιάσουμε με κάποιους καλεσμένους που είναι στο στούντιο κοντά μας και που έχουν ζήσει αυτή την ιστορία από κοντά. Είναι ο κύριος Αντώνης Ναξάκης. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Αρχιπλήρχος του πολεμικού ναυτικού εν αποστρατεία, ο άνθρωπος που έφερε τον Ωτσαλάν στην Ελλάδα κάποια στιγμή. Ο κύριος Φαΐλος Κρανιδιώτης. Καλησπέρα κύριε Κρανιδιώτη. Καλησπέρα. Δικηγόρος, πρώην δικηγόρος του Ωτσαλάν, έχει ζήσει αυτές τις δραματικές στιγμές από πολύ κοντά και έχει παίξει ρόλο σε αυτή την υπόθεση. Και ο κύριος Ζέιν Ατζιά. Καλησπέρα σας κύριε Ατζιά. Είναι μέλος του πολιτιστικού κέντρου Κουρδιστάν, Κούρδος. Ξέρει πάρα πολύ καλά τα θέματα αυτά. Από την άλλη πλευρά, ο κ. Βασιλής Οικονόμου, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας.
Ο κ. Παναγιώτης Λαφαζάνης, βουλευτής του συνασπισμού. Καλησπέρα. Και ο κ. Παναγιώτης Θοδωρακίδης, πρώην εκπρόσωπος του ΝΑΤΟ. Είχα μας μιλήσει βεβαίως για την υπόθεση του Τούρκου διοικητή στο στρατηγείο του ΝΑΤΟ. 57-07-900 είναι οι δικές μας γραμμές για εσάς, για να επικοινωνούμε. Και 57-07-955.